Λοιπόν, σήμερα κυρίες και κύριοι θα πάρουμε εδώ το C04, το οποίο δυστυχώς έβρεξε προχθές και μας χάλασε το πλήσιμο, και θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σε μια μέρα γύρω στα 120 χιλιόμετρα, φεύγοντας από το Πορτοράφτη που είμαστε τώρα, και θα πάμε μέχρι τον αρχαίο ναό στην Ραμνούντα. Λοιπόν, ας ανοίξουμε εδώ, βγάλουμε το φορτιστή μας. Καλός ιονός, Ξεκινάμε με το 666-6. Αν δούμε τα γενικά μας, έχουμε μία κατανάλωση της τάξης του 7,3 κιλοβατόρες στα 100 χιλιόμετρα, το οποίο με 9 κιλοβατόρες μπαταρία usable λογικά μπορεί να μας δώσει αυτά τα 120 χιλιόμετρα, εάν πηγαίνουμε normal. Εάν το τσιμπάμε, ούτε 60 δεν μπορεί να φτάσει. Αλλά σήμερα είναι η διαδρομή μας πάρα πολύ χαλαρή, στροφιλίκι, πολύ παραλιακό, στενοί δρόμοι, οπότε η ταχύτητα δεν μπορεί να ανέβει πάνω από τα 60 αν θες να οδηγείς έναν άνθρωπος. Οπότε ξεκινάμε. Αν θέλετε να σας πω τι έχω κάνει εδώ με το φορτιστή μου και την κατάσταση, άνετα να σας πω, ρωτήστε με στα σχόλια. Και καλή αρχή. Έχουμε κάνει τα 10 πρώτα μας χιλιόμετρα με μέση κατανάλωση 5 κιλοβατόρες και έχουμε την πρώτη μας μικρή στάση στον άλλο αρχαιολογικό χώρο που είναι εδώ κοντά μας, στο ναό της Βραβρώνας, Αρτέμιδας. Έχουμε έρθει εδώ πάρα πολλές φορές. Ήσυχος, όμορφος, σε ένα πολύ ωραίο φυσικό τοπίο, Natura νομίζω είναι, το οποίο αξίζει να επισκεφτείτε μερικά λεπτά από την Αθήνα.
φτάσουμε. Ένα μικρό update. Έχουμε ανέβει στα 5,5, στις 5,5 κιλοβατόρες. 50 χιλιόμετρα έχουμε φτάσει. Δεν έκανα κάποιο update γιατί αφού περάσαμε την Ραφίνα μπήκαμε μετά στην Λεωφόρο Μαραθώνος, οπότε δεν είχε κάτι το σπουδαίο. Εδώ είναι πάρα πολύ ωραίος ο τόπος με τη φύση του και τα λιβαδάκια του. Οι αρχαίοι ξέρανε που να βάζουν τους ναούς τους και ναυτική βάση. Προχωράμε. Λοιπόν, φτάσαμε, ήμασταν πολύ κοντά από την ταμπέλα. Αυτά είναι τα τελικά μας σκορ στο πήγαινε. Έχουμε φάει 40% από την μπαταρία με μία μέση κατανάλωση 5,6 κιλοβατόρες με μέση ωρία 44, κάνοντας 53,3 χιλιόμετρα από τότε που ξεκινήσαμε και οδηγούσαμε για 1 ώρα και 20 λεπτά περίπου. Ξεκινάμε την πεζοπορία μας για να πάμε να δούμε τον Ιερό Ναό της Νέμεσης. Ταφική περίβολη. Λοιπόν, έχει και λίγο περπάτημα για να φτάσουμε στον Ιερό Ναό. Έχει και έναν άλλο νοικισμό, το οποίο μας είπαν ότι δεν προλαβαίνουμε να δούμε, αλλά γενικώς είναι πολύ ωραία να έρχεσαι σε ναούς και μνημεία και να μην είναι η Ακρόπολη που είναι ο ένας πάνω στον άλλον. Αλλά μην λέμε τίποτα τέτοια και ξυπνήσουμε την Νέμεση. Είμαστε μόνοι μας στη φύση. Βλέπουμε τα στενά του Ευωικού. Είμαστε πάνω στο ναό, αυτό το λίγο που έχει απομείνει. Λοιπόν, έχουμε μια ωραία πινακιδούλα εδώ. Τα ερείπια του αρχαίου δήμου του Ραμνούντος που ανήκε στην Εαντίδα φυλή καταλαμβάνουν την κοιλάδα του Λιμικού στο βορειοανατολικό άκρο της Αττικής. Τελειώσαμε τη βόλτα μας. Πρίγκιπας της Ραμούντα και όχι της Ζαμούντα επιστρέφει πίσω και πάμε να δούμε πώς θα τα καταφέρουμε. Μια μικρή στάση επιστροφή μας. Έχουμε κάνει 95 χιλιόμετρα, 5,7 κιλοβατόρες, 47 χιλιόμετρα μέση ωρία. Έχουμε ανακτήσει 1 κιλοβατόρα από το Regenerative. 2 ώρες έχουμε οδηγήσει και αυτό εδώ πέρα που είναι ο καφές είναι πόσες ώρες έχουμε σταματήσει. Δηλαδή κάναμε μια στάση 28 λεπτών που πήγαμε και είδαμε τον ναό.
Για να δούμε τι κάναμε σύνολο. Οδηγήσαμε 2,5 ώρες δηλαδή, με 28 λεπτά στάση, 105,5 χιλιόμετρα σύνολο, μέση ωριαία 46, 5,8 κιλοβατόρες ανά 100 κατανάλωση. Από το Regenerative Braking ανακτήσαμε 1,1 κιλοβατόρες. Έχουμε μείνει με 23% και θεωρητική ακόμα εμβέλεια άλλα 23 χιλιόμετρα. Και ήμασταν στο Eco. Έχει Rain, Road και Dynamic. Πάμε τώρα να τον φορτίσουμε τον κύριο. Μπορούμε να αλλάξουμε πόσο γρήγορη θα είναι η φόρτιση, 10, 8 ή 6 αμπέρ. Εγώ το αφήνω στα 6 χαλάσει δηλαδή, και θα μας βγάλει κάποιο αρχικό ποσό, το οποίο συνήθως χαμηλώνει με την πάραδο του χρόνου. Θα γεμίσει σε 7 ώρες και 20 λεπτά, δηλαδή στις 11 και 48 το βράδυ. Πέσει αυτό, όχι βέβαια για πολύ, ήδη πήγε 7 και 4. Αν πάμε τώρα να αλλάξουμε, το βάλουμε στο μέγιστο, θα μας δείξει φυσικά διαφορετικές ώρες. Θα γεμίσει σε 3 ώρες και 5 λεπτά, δηλαδή στις 7 και 20, και κατεβαίνει λίγο μέχρι να βρει τα αυτά του και σου έχει και σε πόση ώρα θα είναι στα τέταρτα. Έτσι, στα 51 χιλιόμετρα, 77 χιλιόμετρα, 103 χιλιόμετρα. Σε 55 λεπτά, 2 ώρες και 5, 3 ώρες. Και κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος. Ελπίζω να πήρατε μια ιδέα για το τι μπορεί να κάνει το C04. Εσάς τους τρεις που φτάσατε μέχρι εδώ σας ευχαριστώ πολύ και πάντα ορθή.